ότι το ξέρετε όλοι, το αγαπάτε. Μισό λεπτό γιατί δεν θα σκοτωθούμε τα καλώδια. Μιχάλης Βαρδαβάς, Λευτέρης Αλεξανδράκης, Βαβουράκης Γιώργος, Κακιδάκη Χριστίνα, Βελιβασάκης Κώστας, Κατράκης Θέα, Παναγακόπουλος Γιάννης, ο Σοκράτης ο Καλόγης, ο οποίος δεν είναι εδώ μαζί μας γιατί έπαθε κάτι το παιδί και δυστυχώς δεν είναι εδώ μαζί μας. Είναι ο Κώστας, ο Παπα-Νικολάου, ο Άγγελος ο Καμαρίτης, ο Δημήτρης ο Βατσινάς, ο Σπύρος Μαρκάκης, Στέλιος Δίρυνα. Καλά. Πάμε. Μου και ένα γερό, μια όμορφη κυρά χώρισα να σε χαρώ, μια μικρό παντρεμένη κόρη ξανθή, βράδυ πρωί και ένα Σάββατο βράδυ, καλέ μια Κυριακή, τον ήλιο το φεγγάρι, καλέ παρακαλεί. Τον φεγγάρι μου, πάμε και μίλησε του για χάρη μου, γυρίζει κι
Ευχαριστούμε. Πρέπει να αφιερώνεις χρόνο για αυτή, γιατί αν την αφήσεις, θα σε αφήσει και αυτή. Η λύρα είναι ένα υπέροχο μουσικό όργανο και γι' αυτό το λόγο μου αρέσει. Έλα, Χριστίνα, να σε βλέπω να κιόλας. Επίσης, λέει η Χριστίνα στην έκθεσή της, μου αρέσει γιατί έχει υπέροχο ήχο και όποιος την ακούει χαίρεται πολύ. Είναι ένα όργανο που μας βοηθάει σε διασκέδαση. Για να πετύχεις, τι είπε ένα παιδάκι 10 χρονών, για να πετύχεις πρέπει να το αγαπάς. Μεγάλη κουβέντα για ένα παιδί 10 χρονών. Θέλει προσπάθεια και κόπο. Επίσης, θέλει υπομονή. Είναι ένα πολύ δύσκολο μουσικό όργανο, αλλά για μένα που το αγαπώ, είναι πανεύκολο. Παίζω μικρό χρονικό διάστημα, αλλά παίζω αρκετά καλά, πιστεύω. Βέβαια πρέπει να γίνω ακόμη καλύτερη. Έτσι δεν είστε, έτσι πρέπει. Πολλοί άνθρωποι από τη γειτονιά μου νομίζουν ότι με πιέζουν οι γονείς μου. Αντρέα, την πιέζεις? Όχι, Να παρακολουθώ τα μουσικά μαθήματα. Όχι. Το όχι το τονίζει με μεγάλα γράμματα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν είναι έτσι. Μόνοι μου το διάλεξα. Η σχολή που πηγαίνω είναι στο Ήλιο και συγκεκριμένα στο Σύλλογο Κρητών Ηλίου. Το δάσκαλό μου το λένε Διονύση Κορδιλάκη, αλλά εγώ το φωνάζω κύριε Διονύση. Είμαστε 12 παιδιά και ασχολούμαστε με τη λύρα. Χριστίνα, είμαστε λίγο παραπάνω, αλλά δεν πειράζει. Μέσα σε αυτά είναι το μοναδικό κορίτσι. Είναι αλήθεια, φέτος ήρθε άλλο ένα κοριτσάκι μικρό. Νιώθω περήφανη που παίζω λύρα επειδή στην αγαπημένη, στη σημερινή εποχή λίγα κορίτσια ασχολούνται με την κρητική λύρα. Όταν πρωτοεπισκέφθηκα το σύλλογο μου άρεσε πολύ επειδή εγώ το διάλεξα και δεν με πίεσε κανείς. Είναι καθαρά επιλογή της. Κοιτάξτε εδώ τι έχει κάνει κιόλας, το έχει φτιάξει. Έχει βάλει και τη μουτσούνα μου βέβαια. Ευχαριστώ, Χριστίνα. Έχουμε και πίσω, μισό λεπτό. Και συνεχίζει η Χριστίνα. Την έκθεση. Εάν με πίεζαν οι γονείς μου, δεν θα έκανα καλά τη δουλειά μου επειδή δεν μου αρέσει. Δεν θα μου άρεσε. Και αυτό το λέω γενικά. Δηλαδή η Χριστίνα θέλει να πει ότι όταν πιέζομαι καταστάσεις δεν καταφέρω με τίποτα. Όλα έρχονται στη ζωή με αξία, με κόπο, με αγάπη για αυτό που κάνουμε. Και το λέει ένα παιδάκι 10 χρονών αυτό. Που πρέπει να το λέμε εμείς οι μεγάλοι κανονικά. Εάν όμως θέλετε να προσπαθήσετε κι εσείς να μάθετε, το λέει για τα άλλα παιδάκια, ένα μουσικό όργανο, θα δείτε ότι θα σας φανεί εύκολο, αλλά κυρίως θα το αγαπήσετε όπως ακριβώς το αγάπησα κι εγώ. Αυτά τα λέει η Χριστίνα. Γεια σου, Χριστίνα. Περίμενε, να σας φτιάξω λίγο. Πάμε, Χριστίνα. Η μάνα σου λέει τον Νίκος Ξυλούρης. Κι ο αδερφός σου το έχει. Έλα! Τάξε πως θα μοιρασσόμαι.
χάσω μες στα αγαπούει το μετοχή, στα αγαπούει το μετοχή. Sí.